Ο αθλητισμός είναι μια παγκόσμια δύναμη που ενώνει ανθρώπους από διαφορετικά υπόβαθρα, πολιτισμούς και δεξιότητες. Στον αθλητισμό, η αξία του καθενός μετράει με βάση την προσπάθεια, την αφοσίωση και το πάθος του. Ανεξάρτητα αν κάποιος είναι αντιμέτωπος με κάποια αναπηρία, με τον αθλητισμό μπορούμε να ξεπεράσουμε τους περιορισμούς και να σπάσουμε τα φράγματα που σίγουρα υπάρχουν στη ζωή όλων. Καλώς ήρθατε στο podcast που δημιούργησε το 6ο Γέλα Χαρνών. Μαζί με το 12ο Γυμνάσιο Χαρνών συμμετέχουμε στην εκδήλωση του Γέλ Διονύσου, η οποία είναι αφιερωμένη στην Παγκόσμια ημέρα αναπηρίας. Ενώνουμε τις προσπάθειές μας για να αναδειχθεί η δύναμη που έχει ο αθλητισμός. Οι άνθρωποι με αναπηρία μπορούν να μας δείξουν πολλά για την επιμονή και την πειθαρχία. Ο αθλητισμός είναι ένας τρόπος να ξεπερνάμε τα εμπόδια και όλοι να είμαστε ενωμένοι. Νιώβει το ορόσημο μιας στιγμής μπορεί να αλλάξει όλα όσα θεωρούμε δεδομένα στη ζωή μας. Όταν ήρθαμε σε επαφή με τον Γρηγόρη Χρυσικό, ιδρυτικό μέλος των Cool Crips, τον ρωτήσαμε με ποιο τρόπο κατάφερε να ξεπεράσει αυτό που του συνέβη και κατά πόσο ο αθλητισμός τον βοήθησε. Ο ίδιος απάντησε. Πολλές φορές με έχουν ρωτήσει πώς τα κατάφερα ή που βρήκα τη δύναμη, την ελπίδα ή οτιδήποτε. Αν και δεν είναι από τις αγαπημένες μου ερωτήσεις, γιατί θεωρώ ότι σε μεγάλο βαθμό ήταν και λίγο θέμα τύχης, από την άποψη ότι έτυχε να έχω μια σταθερή οικογένεια που να με στηρίζει, έτυχε να είμαι στο νοσοκομείο στην πόλη που μεγάλωσα, οπότε είχα τους φίλους μου γύρω. Έτυχε να έχει η οικογένειά μου μια οικονομική δυνατότητα να με στηρίξει και να μου αγοράσει ό,τι εξοπλισμό χρειάζεται, ας πούμε, για να ενισχύσει την ανεξαρτησία μου. Και όλα αυτά είναι πράγματα για τα οποία εγώ ίδιος δεν νιώθω ότι δούλεψα για αυτά. Και δυστυχώς πολλά άτομα που αποκτούν μια βλάβη δεν τα καταφέρουν, γιατί πολλά από αυτά τα προνόμια που είχα και έχω εγώ δεν τα έχουν εκείνα. Και επίσης έτυχε και να γνωρίσω και κάποια άτομα την κατάλληλη στιγμή που να με βοηθήσουν να συνειδητοποιήσω πράγμα το οποίο ήταν πολύ ανακουφιστικό, ότι δεν είναι το σώμα μου ο εχθρός μου, αλλά τα εμπόδια γύρω μου. Τα εμπόδια γύρω μου με αποκλείουν, και αυτά τα εμπόδια δεν είναι ότι δεν περπατάω πια ή ότι δεν κατουράμε τον ίδιο τρόπο, αλλά ότι υπάρχουν σκάλες, υπάρχουν αντιλήψεις, υπάρχουν στερεότυπα και ούτω καθεξής. Οπότε σχετικά νωρίς έφυγα από την διαδικασία να μάχομαι με το σώμα μου και ότι να ξαναπροσπαθώ να γίνω καλά εισαγωγικά, να γίνω όπως πριν, πράγμα το οποίο με βοήθησε αρκετά στο να βάλω σε μια τάξη τις σκέψεις μου και τις ανησυχίες μου, ώστε να προχωρήσω. Βέβαια αυτό δεν γίνεται από τη μια μέρα στην άλλη, και προφανώς μια σωματική βλάβη σε μια τέτοια ηλικία, στα 20 μου, είναι μια μεγάλη αλλαγή. Και παρόλο που στο νοσοκομείο από ένα σημείο και μετά ένιωθα πολύ καλά και ότι μπορώ να καταφέρω και όλα τέλεια, όταν βγήκα στον έξω κόσμο κατάλαβα ότι τα πράγματα είναι δύσκολα εκεί έξω, γιατί όπως είπα και πριν θα έπρεπε να ζήσω σε έναν κόσμο ο οποίος δεν είναι φτιαγμένος για έναν χρήστη αμαξιδίου. Και επίσης όλες αυτές οι αλλαγές με το σώμα μου, με την αναπηρία, έκατσαν και πάνω στην αλλαγή μεταξύ φοιτητικής ζωής και ενήλικης επαγγελματικής καριέρας, ας πούμε, γιατί είχα μόλις τελειώσει το πτυχίο μου. Οπότε είχα και τις ανησυχίες που έχει ένας νέος άνθρωπος, το ότι τι θα κάνω τώρα που τελειώσει το πτυχίο μου, θα κάνω μεταπτυχιακό, θα συνεχίσω τη δουλειά μου, θα κάνω κάτι άλλο, δεν ξέρω. Οπότε ήταν μια δύσκολη περίοδος αυτή που έπρεπε κάπως να βρω ένα πλάνο ζωής για να συνεχίσω, γιατί είναι πολύ βασικό όταν αποκτάς μια βλάβη και γίνεις ανάπηρο άτομο να βρεις ένα νόημα, να έχεις ένα πλάνο ζωής. Και σε αυτό έπαιξε
αρκετά καθοριστικό ρόλο ο αθλητισμός, γιατί να πω καταρχάς ότι πάντα αγαπούσα αθλητισμό. Από πολύ μικρό παιδί ασχολιάμουν με το τένις, με το ποδόσφαιρο, με το βόλεϊ. Έχω πέρασει από διάφορα αθλήματα και γενικά και μ' αρέσει να παρακολουθώ και μ' αρέσει να αθλούμε ο ίδιος. Οπότε υπήρχε αυτή η ανάγκη να ασχοληθώ με κάτι. Και κάπως έτσι προέκυψε το πινκ-πονγκ σαν αμαξίδιο μέσω ενός γνωστού, δηλαδή και αυτό λίγο τυχαία. Και ο αθλητισμός καταρχάς μου έδωσε στόχους, βασικά μου έδωσε καταρχάς κάτι για να περνάει η ώρα, γιατί όταν βγήκα από το νοσοκομείο και ήμουν σπίτι τόσες ώρες, αυτό άρχισε να με επηρεάζει. Οπότε μια διαδικασία προπονήσεων, να βγαίνω από το σπίτι, να πηγαίνω στο γήπεδο, να κάνω προπόνηση, να κουράζομαι να κάνω, από μόνο του ήταν κάτι πολύ όμορφο και ανεκουφιστικό για μένα. Απ' την άλλη, όταν άρχισα να νιώθω ότι μπορεί να γίνω καλός, μου έδωσε και στόχους. Να έχω στόχους να κερδίσω πρωταθλήματα, να έχω στόχο να μπω στην εθνική ομάδα, έχω στόχο να διαγωνιστώ στο εξωτερικό και ούτω καθεξής. Οπότε αυτή η διαδικασία της στοχοθεσίας και του να έχω κάτι να κάνω και να έχω μια ρουτίνα, ένα πρόγραμμα και ένα μελλοντικό πλάνο με κινητοποίησε. Και πέρα από όλα αυτά, όντας φρέσκος ανάπηρος, δεν είχα στο κύκλο μου άλλα ανάπηρα άτομα ιδιαίτερα, γιατί δυστυχώς παρόλο που υπάρχουν αρκετά ανάπηρα άτομα εκεί έξω, δεν τα βλέπουμε, δεν κυκλοφορούν τόσο λόγω των εμποδίων, οπότε ως μη ανάπηρο άτομο δεν είχα άλλα ανάπηρα άτομα στην παρέα. Οπότε δεν είχα αυτό την ανατροφοδότηση, την αλληλεπίδραση με ανάπηρα άτομα που θα μπορούσε να με βοηθήσει τόσο στην καθημερινότητά μου. Πράγμα το οποίο συνέβη μέσω του αθλητισμού, να συναστραφώ με άτομα σαν και εμένα σε αμαξίδιο, να μιλήσουμε, να ανταλλάξουμε εμπειρίες, να ανταλλάξουμε βιώματα, να ανταλλάξουμε μυστικά και tips που μπορεί να μας βοηθάνε στην καθημερινότητα. Οπότε ήταν και ένας έξτρα τρόπος κοινωνικοποίησης για να μπω, ας πούμε, εισαγωγικά στην αναπηρική κοινότητα και να μάθω και πράγματα τα οποία θα είχαν άμεσο αντίκτυπο στην καθημερινότητά μου και στην ανεξαρτησία μου. Αυτά νομίζω είναι τα βασικά στοιχεία που προσφέρει ο αθλητισμός, πέρα και προφανώς και το κομμάτι της εγκύμνασης και του ευζήν, ας πούμε, και της σωματικής κατάστασης. Νομίζω ότι έπαιξε καθοριστικό ρόλο να με βάλει πάλι σε έναν ρυθμό καθημερινότητας και από εκεί και πέρα να μπω σε μια διαδικασία να προχωρήσω, να οργανωθώ, να αποκτήσω αυτοπεποίθηση και να κάνω και παράλληλα και άλλα πράγματα στη ζωή μου. Είναι εκπληκτικό πως άτομα με αναπηρία βρίσκουν τρόπο να ξεπεράσουν τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν. Παρακολουθώντας το καλοκαίρι τους Παραολυμπιακούς Αγώνες στο Παρίσι, παρατήρησα πόσο έχουν εξελιχθεί τα τελευταία χρόνια, φέρνοντας στο προσκήνιο αθλητές που δείχνουν ότι οι δυσκολίες της ζωής τους μπορούν τελικά να γίνουν ευκαιρίες. Νιώβη σου φέρει ως παράδειγμα τον χρυσό παραολυμπιονίκη στο Στίβο στο αγώνισμα των 100 μέτρων Νάσο Γκαβέλα. Χτυπημένος από ένα σύνδρομο, σε ηλικία 10 χρονών άρχισε σταδιακά να χάνει την όρασή του. Σύμφωνα με τον ίδιο, ασχολήθηκε με ομαδικά και ατομικά αθλήματα, αλλά λόγω της σταδιακής μείωσης της όρασης, δυσκολευόταν να βρει τους συμπαίχτες του μέσα στο γήπεδο ή το μπαλάκι του τένις. Όταν τα πράγματα χειροτέρεψαν και επειδή ο αθλητισμός έπαιζε κυρίαρχο ρόλο στη ζωή του, ασχολήθηκε με το Στίβο. Μέσα από την αναπηρία του έδειξε ότι τα όρια είναι φτιαγμένα για να σπάζονται. Ακολούθησε αυτό που ήθελε, η αναπηρία του δεν τον άφησε στην άκρη και επικεντρώθηκε μόνο στα θετικά της ζωής. Είναι η αγάπη για αυτό που ήθελα να κάνω. Είναι η αγάπη που έχω για τον αθλητισμό. Αυτό, ακολούθησα απλά την καρδιά μου. Μπορεί να μου έκλεισαν τα μάτια, αλλά μου άνοιξαν, πιστεύω, μια όμορφη πόρτα γεμάτο όμορφες στιγμές που λόγω του πάθους και της δύναμης που έχουμε και θέλουμε
να δουλέψουμε σκληρά γι' αυτό, γιατί χωρίς σκληρή δουλειά δεν γίνεται. Ήρθαν αυτά τα όμορφα αποτελέσματα και εύχομαι να συνεχίσουν να έρχονται. Πιστεύω πραγματικά ότι όλοι αυτοί οι αθλητές επηρεάζουν θετικά τις αντιλήψεις του κόσμου για την αναπηρία. Τα δικαιώματά τους έχουν ενισχυθεί στο πέρασμα του χρόνου, οι κοινωνίες πλέον γίνονται πιο ευαισθητοποιημένες και ανοιχτές στις διαφορές. Έχουμε βέβαια ακόμα δρόμο μπροστά μας. Από την πλευρά των προπονητών τώρα. Είχαμε τη χαρά να μας δεχτεί στον προπονητικό χώρο και να μιλήσουμε με έναν εξαιρετικό άνθρωπο και προπονητή παραολυμπιακών αθλητών, τον κύριο Τσαρτσίδη Χρήστο, ο οποίος μοιράστηκε μαζί μας την πολύτιμη εμπειρία του. Όταν τον ρωτήσαμε αν ήταν επιλογή του να ασχοληθεί με αθλητές με αναπηρία, τόνισε. Ναι, είναι μια επιλογή μου, καθώς κάθε στιγμή που έχω περάσει με τους ανθρώπους αυτούς ήταν ένα μάθημα ζωής και μια συγκλονιστική εμπειρία. Αυτή η δήλωση δεν είναι απλώς μια απάντηση, αλλά μια αποτύπωση της δέσμευσης και του πάθους της ανθρώπινης ψυχής. Στη διάρκεια της συζήτησης, μας έδωσε απαντήσεις για τα σημαντικά ωφέλη του αθλητισμού σε αυτούς τους αθλητές. Το πιο βασικό είναι ότι μέσω της γνωρισμένης τους με ένα σπορ θα μπορέσουν να κινηθούν, να γυμναστούν, βελτιώνοντας και ποικιλοτρόπως ανάλογα και με την αναπηρία τους όλες τις κινητικές τους δεξιότητες. Αλλά και τα εμπόδια που συναντούν στην ενασχόλησή τους με κάποιο άθλημα. Δυστυχώς τα σοβαρά προβλήματα τα οποία παραμένουν εδώ και αρκετά χρόνια είναι η προσβασιμότητα αυτών των ανθρώπων και η έλλειψη των εγκαταστάσεων, δηλαδή είτε αναφορικά σε χώρους εκγύμνασης, είτε αναφορικά σε χώρους που μπορούν να αλληλεπιδράσουν με τα σπορ. Το βασικό όμως και αυτό το οποίο είναι στενάχωρο, θα πρέπει να γίνει μεγαλύτερη προβολή και ενημέρωση στους ανθρώπους αυτούς που ασχολούνται με τον αθλητισμό, ώστε να αυξηθεί και η ευαισθητοποίηση του συνόλου. Άραγε, εμείς ως ενεργοί πολίτες, τι μπορούμε να κάνουμε? Να ενημερωθούμε, να γνωρίζουμε και τις δικές τους προσωπικές ιστορίες, όπως γνωρίζουμε για πολλών αρτιμελών αθλητών. Να στηρίζουμε, να ενθαρρύνουμε μέσα από το σχολείο μας τη συμμετοχή χωρίς διακρίσεις όλων των συμμαθητών μας. Να βοηθάμε, να προσφέρουμε τη συμπαράστασή μας σε όποιον τη χρειάζεται. Να σπάσουμε επιτέλους τις προκαταλήψεις και τα στερεότυπα. Να θυμάστε, ο αθλητισμός είναι για όλους. Ας είμαστε η γενιά που επιτέλους θα σπάσει τα φράγματα. Αθλητισμός και αναπηρία. Σπάμε τα φράγματα. Είμαστε εδώ για να υποστηρίξουμε, να εμπνεύσουμε, να ενθαρρύνουμε. Κάπου εδώ τελειώσαμε. Ήταν η Νιώβη. Ήτανε ο Άγγελος. Και σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας.